Θα δούμε τώρα ένα θέμα που ήρθε στην επιφάνεια πρόσφατα με μια σχολική εκδρομή στα Ιωάννινα, που βρέθηκε ένας μαθητής στο νοσοκομείο και ο άλλος ήταν σε ένα παγκάκι, κοιμότανε, δεν είχε δηλαδή έτσι και πλήρως τις αισθήσεις του. Και αυτό γιατί είχαν καταναλώσει προϊόντα ειδικής κάναβης που τα βρήκανε σε αυτόματο πολιτή. Και το θέμα είναι, θα μου πεις ότι πρέπει να φτάσουμε σε αυτό το σημείο για να το συζητάμε. Εν πάση περιπτώσει, από αυτό το περιστατικό και μετά, είχαμε κάποιες εξελίξεις. Είχαμε και προκαταρκτική εξέταση που παρήγγειλε ο προϊστάμενος της Εισαγγελίας Εφετών Θεσσαλονίκης για τη λειτουργία των αυτόματων πολιτών αυτών των ειδών κάναβης, και θα συζητήσουμε τώρα για το θέμα με τον κύριο Γιώργο Κιωσέ. Είναι πρόεδρος του Συνεταιρισμού Φαρμακοποιών Θεσσαλονίκης. Καλή σας ημέρα, κύριε Κιωσέ. Καλημέρα, κύριε Κιωσέ. Καλημέρα, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη σε όλους. Χρόνια πολλά, αληθώς. Προσπαθούμε να καταλάβουμε κι εμείς, είναι τελικά νόμιμοι αυτοί οι αυτόματοι πολιτές για αυτά τα προϊόντα? Η έννοια της νομιμότητας έχει πολλές εκφράσεις. Όπως βλέπουμε ότι μπορεί να είναι κάτι νόμιμο αναφορικά με τους αυτόματοι πολιτές, αλλά τα προϊόντα αυτά είναι πλέον εκτός κάποιου πλαισίου ελέγχου και θέλουν ήδη αποτελέσματα, όπως πολύ καλά προαναφέρατε, σε ανήλικα παιδιά και σε σχολεία κτλ. Να ξεκαθαρίσουμε βεβαίως για τους ακροατές μας ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες γενικότερης καναβινοειδών, να το πω έτσι. Είναι αυτές οι οποίες δημιουργούν κάποια και εξάρτηση αλλά και κάποια έτσι δράση στον εγκέφαλο, και αυτές οι οποίες δεν δημιουργούν, απλά φέρουν μια παυσίπονη δράση, και είναι αυτές που είναι και οι νόμιμες. Βλέπουμε όμως τώρα στους αυτόματους πολιτές, όπως πολύ καλά διαπιστώσατε, ότι κυκλοφορούν μέσα πράγματα τα οποία δεν είναι και τα πλέον ελεγμένα και είναι και επικίνδυνα για την υγεία όλων των πολιτών, πόσο μάλλον των ανήλικων, και δεν είναι σε ελεγχόμενο περιβάλλον. Το ερώτημα στο οποίο τίθεται, κύριο, και σε αυτόματα είναι πώς μπορεί λοιπόν προϊόντα τα οποία δεν βοηθούν τους συμπολίτες μας να φτάνουν στα χέρια ανηλίκων. Πώς μπορεί δηλαδή οποιοσδήποτε να βάζει στο μηχάνημα το αντίτιμο και να φτάνει εύκολα, άμεσα σε αυτά τα προϊόντα. Αν μου επιτρέπετε σε αυτό που λέει ο Χρήστος, εδώ έχουμε περάσει νόμους και είναι και πολύ αυστηροί σε αυτό. Δηλαδή έχουμε συλλήψεις σε καταστήματα ψηλικών, για παράδειγμα, γιατί πήγε ένας ανήλικος και αγόρασε αλκοόλ ή γιατί πήρε τσιγάρα κτλ. Και σε αυτή την περίπτωση τι συμβαίνει? Δεν συλλαμβάνεται ποτέ κανείς? Αρχικά να πούμε ότι είμαστε κι εμείς σχετικά χαρούμενοι ως φαρμακοποιοί της Θεσσαλονίκης, αλλά και όλη η κοινωνία της Θεσσαλονίκης, διότι τα αντανακλαστικά της πολιτείας πάνω στα δημοσιεύματα που γίνανε την προηγούμενη εβδομάδα με αφορμή το περιστατικό που λέτε ήταν γρήγορα και ήδη ετοιμάζεται κάποιο νομοσχέδιο πλήρους ελέγχου αυτής της κατάστασης. Χωρίς να θέλω να είμαι αιρετικός ή συγκρουσιακός, αυτό που θα έπρεπε να ισχύει στις περιπτώσεις αυτές είναι να υπάρχει μια πλήρης απαγόρευση. Κύριος Κιωσές είναι και πάλι μαζί μας, ο πρόεδρος του Συνεταιρισμού Φαρμακοποιών Θεσσαλονίκης, και έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον η συζήτηση. Ήδη παίρνουμε και μηνύματα από ακροατές, κύριο Κιωσέ, θα τα συζητήσουμε. Γι' αυτό μάλλον δεν είχα καλό σήμα. Ότι υπάρχει μια λογική πλήρους απαγόρευση κάποιων προϊόντων να πηγαίνουν από ένα κανάλι όπως είναι οι πολιτές. Υπάρχει μια λογική η οποία λέει ότι υπάρχει το ελληνικό φαρμακείο με έναν επιστήμονα υγείας μέσα, όπως γίνεται ήδη για τη φαρμακευτική ιατρική κάναβη, για περιπτώσεις παρηγορητικής θεραπείας ή πόνου ή κάποιες νευροπαθητικές νόσοι, οι οποίοι έχουν πάρα πολύ πόνο. Αυτά τα πράγματα μπορούν να διατεθούν μέσα από ένα ελεγχόμενο περιβάλλον και σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να είναι έτσι στο έδαφος αυτόματων πολιτών. Ακόμα και τα μαγαζιά τα οποία υπάρχουν και δίνουν προϊόντα κάναβης, υπάρχει ένα ερωτηματικό από το κατά πόσο υπάρχει η χρήση της ταυτότητας για τους ενήλικους. Είμαστε σίγουροι ότι οι ιδιοκτήτες το κάνουν αυτό το πράγμα, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι κάτι τόσο ελεγμένο όπως κάτι συνταγογραφούμενο. Είναι το εξής παράδοξο. Όπως ίσως είδατε και στα δημοσιεύματα και όπως μπορείτε να διαπιστώσετε και με μια απλή έρευνα, τα προϊόντα αυτά τα οποία χρησιμοποιούν οι ανήλικοι και παίρνουν εύκολα δεν προορίζονται σε καμία περίπτωση για να χρησιμοποιηθούν. Είναι για διακοσμητικούς λόγους, είναι για να πάει στο χώρο να φέρει ένα αρωματικό χώρο. Βεβαίως κανείς δεν ελέγχει αν αυτό το πράγμα το καπνίζει, το τρίβει κανένας ένα τσιγάρο κάποιος ανήλικος ή κάποιος ανήλικος και το καπνίζει. Υπάρχουν πάρα πολύ σαφείς οδηγίες αναφορικά με τη χρήση της τετραεδροκαναμινόλης, το 0,1, 0,2, 0,3%,
Και υπάρχουν πάρα πολύ σαφείς οδηγίες για τη χρήση της φαρμακευτικής κάναβης μέσα από τον γιατρό, το φαρμακοποιό και τον ασθενή. Υπάρχει όμως και πολύ μεγάλη φαντασία, κύριε Κιωσέ. Δηλαδή, και το λέω αυτό διότι, όπως πολύ σωστά αναφέρατε, για άλλη χρήση μπορεί να το προμηθευτείς, να το αξιοποιήσεις, όμως να το χρησιμοποιήσεις όμως διαφορετικά. Όπως ισχύει για παράδειγμα. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή, τι διακοσμητικό είδος θα πάρεις κάναβη για διακοσμητικό είδος που ακούσει και εμάς αλλά εδώ ψάχνουν τα παιδιά να βρουν τρόπο πώς θα σπάσουν, πώς θα ξεπεράσουν το σκόπελο με την απαγόρευση της χρήσης στα social media, πώς θα βρουν τις κερκόπορτες δηλαδή. Για να κάνουν την εξυπνάδα ότι κάτι κάναν. Νομίζουν ότι κάποιοι είναι. Ναι. Αυτά είναι χαρακτηριστικά ηλικίας. Είναι κατά Μοντεσόρι και κατά όλων των παιδαγωγών έχουν καταγραφεί. Αναφορικά με τους διακοσμητικούς τρόπους που αναφέραμε, ουσιαστικά άμα δείτε πίσω γράφει αυτό, ότι είναι διακοσμητικό. Είναι ένας τρόπος έξυπνος για να παρακάμψουμε κάτι. Αν όντως ισχύει αυτό, θα το εξετάσουμε οι αρχές. Αναφορικά με τα χαρακτηριστικά ηλικίας που είπαμε, βεβαίως και ο έφηβος, ο νεαρός, η νεαρή ψάχνει να βρει μια ευχαρίστηση στο κάτι το άνομο, σε κάτι το απαγορευμένο, για να νιώσει ότι και αυτός διαφέρει και ξεχωρίζει από τους υπολείπους. Σε αυτό η απάντηση φαινόταν να ήταν πολλά χρόνια πριν η πλήρης απελευθέρωση αυτής της χρήσης. Το έχουμε δει σε διάφορες χώρες της Ευρώπης, όπως η Ολλανδία παλαιόθεν, αλλά και η Γερμανία τα τελευταία 2 χρόνια. Οι αναγνώσεις από αυτή την απελευθέρωση. Συγγνώμη στα κιόλας, προϊόντα αυτά μια παρένθεση είναι σε αυτό που θα πείτε. Ήθελα να ολοκληρώσετε τη σκέψη σας, αλλά επειδή ταξίδευσα πρόσφατα στην Ολλανδία και μίλησα με μία, η οποία είναι δασκάλα, Ολλανδή γυναίκα, και συζητούσαμε ακριβώς αυτό το ζήτημα. Και της είπα ότι η κοινωνία σας το ανέχεται αυτό. Μα λέει, οι Ολλανδοί δεν παίρνουν τέτοια προϊόντα, αυτά είναι για τους τουρίστες. Έτσι ακριβώς. Καταλάβατε. Η ανάγνωση λοιπόν είναι η διπλή. Να πούμε ότι η αρχική ανάγνωση κάποιων πιο ριζοσπαστικών επιστημόνων τα παλιά χρόνια ήταν ότι εφόσον να κάνεις κάτι νόμιμο, δεν υπάρχει πλέον αυτό το ενδιαφέρον που περιγράψαμε λίγο πρωτήτερα, της ανομίας και της έξω από τα όρια κίνησης του εφήβου ή του ενήλικου ακόμα. Η άλλη ανάγνωση είναι ότι όποιος είναι έξυπνος δεν καπνίζει, δεν κάνει χρήση ναρκωτικών, και αυτό το καταλαβαίνουμε δυστυχώς μεγαλύτεροι σε ηλικίες. Η εφηβεία είναι μια δύσκολη ηλικία. Η άλλη ανάγνωση ωστόσο είναι ότι βλέπουμε μια αύξηση των εισαγωγών σε ψυχωτικά επεισόδια σε αυτές τις χώρες, ειδικά στην αρχή της απελευθέρωσης, όπως γίνεται στη Γερμανία τώρα, έχουμε αύξηση περίπου 10%. Αυτά καταγράφονται όλα και σε συνεργασία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, για να δούμε τελικά αν αυτή η ελευθερία που δίνεται στον κόσμο είναι μια τρόποντινά ελευθεριότητα που νομίζουμε ότι είναι και δημιουργεί άλλα προβλήματα, ή αν ο κόσμος είναι απαραίτητος και η κοινωνία έχει την απαραίτητη κουλτούρα όπως η Ολλανδία να το δίνει σαν μόνο τουριστικό προϊόν και η ίδια να προστατεύει τον εαυτό της και την κοινωνία. Αυτά όμως είναι πράγματα τα οποία άπτονται στο θέμα της πολιτείας, δηλαδή συνολικά. Νομίζω ότι η στρατηγική χαράζεται από το Υπουργείο Υγείας και το Υπουργείο Παιδείας στην προκειμένη περίπτωση, και να δούμε πώς θα πάει αυτό. Εμείς ως επιστήμονες και λειτουργοί της υγείας είμαστε εδώ να δηλώσουμε το παρόν και να βοηθήσουμε όπου χρειαστεί. Σε ό,τι αφορά το δικό σας κομμάτι, τη φαρμακευτική κάναβη που βρίσκει κάποιος στο φαρμακείο και θα την πάρει για συγκεκριμένο σκοπό, χρειάζεται συνταγογράφηση? Απαραίτητος από συγκεκριμένες ειδικότητες γιατρών. Η συνταγή έρχεται στο φαρμακείο, είναι ακόμα μη αποζημιωμένη, την πληρώνει εξ ολοκλήρου το φάρμακο με το κουπόνι, το φάρμακο το ελεγμένο ο ασθενής, με διάφορες περιεκτικότητες φαρμακευτικής κάναβης, οι οποίες είναι σε καπνιστική μορφή. Παρέχονται εξηγήσεις από το φαρμακείο και η συνταγή αυτή μάλιστα είναι και φυλασσόμενη στο φαρμακείο 2 χρόνια. Δεν μπορεί ο καθένας να παίρνει και να πουλάει ελεύθερα. Άρα είναι τελείως ελεγχόμενο. Θα μπορούσε κάποιος έτσι ως επιχείρημα, δεν το υιοθετώ, απλά το βάζουμε στο τραπέζι τώρα σε συζήτηση, ότι θα μπορούσε να πει ότι όντως στους αυτόματους πολιτές υπάρχει 24ωρη πρόσβαση και εύκολη πρόσβαση σε προϊόντα που χρησιμοποιούνται για θεραπευτικούς σκοπούς. Συμφωνώ, αλλά και στο ελληνικό φαρμακείο, στο ελληνικό σύστημα υγείας υπάρχει 24ωρη πρόσβαση σε όλες τις ειδικότητες και ένα φαρμακείο πάντα ανοιχτό στο ακριτικό χωριό της χώρας ή και στην πόλη για κάποιον ο οποίος πραγματικά χρειάζεται κάποιο τέτοιο βαρύ, συνταγογραφούνται και σε ανήλικους. Πολύ δύσκολο φάρμακο που προκαλεί και άλλα προβλήματα, όπως προαναφέραμε. Όταν υπάρχει σοβαρό πρόβλημα υγείας και είναι απαραίτητο ένα παυσίπονο και ενδεχομένως, όπως τον μεγάλο θα συνταγογραφούσε κάποιος στην φαρμακευτική κάναβη, να το κάνει αυτό και σε νεαρότερη ηλικία. Έχετε δει εσείς να συνταγογραφούνται αυτά τα φάρμακα και σε ανήλικους? Όχι. Αυτά έχουν
Αυτά τα φάρμακα είναι πιο πολύ για ενήλικους. Κάποιος ειδικός γιατρός ο οποίος παρακολουθεί κάποιον ανήλικο προφανώς έχει τη γνώση περισσότερο και από εμάς για να μας εξηγήσει αυτό, αλλά δεν έχω δει κάτι τέτοιο. Βλέπω μεγάλους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πραγματικά νευρολογικά προβλήματα με πολύ πόνο και διάφορες έτσι καταστάσεις οι οποίες καλό θα είναι να είναι μακριά από όλους μας. Μάλιστα. Κύριε Κιουσέ, είναι ο διάλογος ανοιχτός, όπως είπατε και εσείς, υπάρχουν γρήγορα τα ανακλαστικά για να δούμε τι θα γίνει με αυτή την περίπτωση. Είναι λίγα χρόνια πάντως που είναι στην ελληνική αγορά οι αυτόματοι πολιτές κάναβης και ήδη έχουμε δει και τα προβλήματα. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε κύριε Κιουσέ. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ και εγώ.